μέσα στον ίδιο μας τον κόσμο. Και ούτε εγώ δεν ξέρω για πόσο πλέον θα φοράμε παροπίδες. Στα δυο μας μάτια μας κοροϊδεύουνε, το είδες, ελπίδες χαμένες κι όνειρα παιδιών να γίνουν κάτι που έχουν βάλει στόχο μέσα στο μυαλό. Πλέον χάθηκαν εδώ και καιρό, ή μάλλον μας τα σκότωσαν από την αρχή. Ανεργία, φτώχεια, πείνα από αυτούς που μας έχουν πλέον εχμάλωτους. Εμείς όμως δεν είμαστε παιχνίδια τους, να μας λένε τι θα κάνουμε. Το ακούς και πάλι σκεφτείτε πως ήμασταν πριν, πως καταντήσαμε και πως θα είμαστε ρε εσύ σε ένα κόσμο πλέον που δεν υπάρχει μέλλον. Αυτοί κοιτάνε μόνο το δικό τους συμφέρον.